Γεια σας παιδιά, σήμερα θα ανοίξουμε λαμπούμπου, θα τα πάρω όλα σίγουρα. Λοιπόν, ακούστε με, ανοίξω πρώτα αυτό εδώ. Περιμένετε να δω, να ανοίξω πρώτα το άλλο. Θα ανοίξω. Είναι ανοιχτό. Ναι. Λοιπόν, χωρίς σακουλάκι το έχουν βάλει. Είναι το χόπι, το λάκι είναι. Αυτό που δεν έχω. Είναι το λακ. Λοιπόν, τέλεια. Μου λείπει το secret. Αν το βρω εδώ είναι άστο. Και το loyalty. Λοιπόν είναι αυτό. Είναι το secret. Δείτε, losers, δεν έχετε το secret. Δεν έχετε το secret. Μου λείπει το loyalty. Secret! Πάμε λίγο ρε secret. Είναι και το τέτοιο. Λοιπόν, μου λείπει αυτό. Όποιος το έχει, αυτό εδώ, το loyalty, μου λέει σε διπλό. Okay. Μου λέει γιατί το χρειάζομαι. Είναι το τελευταίο μου χρώμα. Λοιπόν, αυτά για το σημερινό βίντεο. Γεια σας.